χρησιμοποίησε τα δύο Q. Quotes, questions. Αν θέλεις να μεγαλώσεις το λογαριασμό στο Instagram, χρησιμοποίησε αυτά τα δύο. Δηλαδή, αποσπάσματα, ρητά ή κάποιες ερωτήσεις για να κάνεις στο κοινό σου. Αλλά πριν από αυτό, αν δυσκολεύεσαι να μεγαλώσεις το Instagram, να σου πω ότι έχω δημιουργήσει το πρόγραμμα Instagram Expert, έχω μαζέψει όλη μου την εμπειρία και την έχω κλείσει μέσα σε 80 βίντεο. Μπορείς να τα παρακολουθήσεις στο δικό σου χώρο και χρόνο και να μάθεις πώς να χειρίζεσαι το Instagram για να προβάλλεις την επιχείρησή σου, να κερδίσεις χρήματα, να μπορέσεις να βγάλεις το προϊόν σου προς τα έξω. Θα τα βρεις όλα κάτω στην περιγραφή του βίντεο, τα link. Επίσης το πρώτο μάθημα το προσφέρω δωρεάν, θα βρεις και αυτό το link κάτω στην περιγραφή. Και πάμε λοιπόν να μιλήσουμε για τα δύο Q. Πού μπορείς να βρεις αυτά τα αποσπάσματα ή αυτές τις ερωτήσεις? Πολύ εύκολα σου προτείνω να πας στο Pinterest. Εκεί στο Pinterest μπορείς να βρεις όποιο quotes θέλεις, όποιο απόσπασμα ή μπορείς επίσης να ψάξεις στο Google. Άλλος τρόπος να βρεις ένα ωραίο απόσπασμα είναι από βιβλία που έχεις διαβάσει ή που διαβάζεις τη συγκεκριμένη στιγμή. Ή κάτι που ίσως έχεις σκεφτεί εσύ ο ίδιος. Ερωτήσεις μπορείς να κάνεις πάρα πολλές στο κοινό σου και αν δεν μπορείς να σκεφτείς κάποια, μπορείς να πάρεις ιδέα από άλλους ανθρώπους που κοινοποιούν βίντεο και κάνουν ερωτήσεις στο κοινό τους. Αυτά τα δύο βίντεο θα σου δώσουν τις περισσότερες προβολές στο λογαριασμό σου. Πρώτον, γιατί όταν τους κάνεις μια ερώτηση θα απαντήσουν και σίγουρα από κάτω θα έχεις πάρα πολλές απαντήσεις και πολύ μεγάλη αλληλεπίδραση, οπότε αυτό το Instagram το παίρνει θετικά, ότι το βίντεο σου αρέσει στον κόσμο, υπάρχει αλληλεπίδραση και το σπρώχνει όλο και περισσότερο προς τα πάνω. Επίσης όταν τους βάζεις ένα quote, ένα απόσπασμα που είναι πολύ ωραίο, το μοιράζονται, το αποθηκεύουν μέχρι να το διαβάσουν, παραμένουν στο βίντεό σου και αυτό μετράει για σένα, οπότε επίσης το Instagram παίρνει το μήνυμα ότι το βίντεο σου είναι καλό και έτσι παίρνεις πάρα πολλές προβολές. Δοκίμασέ το και πες μου τα αποτελέσματα. Θα σε δω στο επόμενο.